Έλλειψη Βασίλη, ρε εσύ Βασίλη. Πού χάθηκες ρε αδερφέ, πού χάθηκες ρε αδερφέ. Τι να κάνουμε, Γιάννη, δουλειές. Γιατί εμείς είμαστε τεμπέληδες, δεν δουλεύουμε, δεν βλέπεις. Εκτός από τις δουλειές όμως πάω και φροντιστήριο. Φροντιστήριο. Ρε μπας και τρελάθηκες σε αυτήν την ηλικία, τι φροντιστήριο γιατρικές, τι μαθαίνεις στο φροντιστήριο. Φροντιστήριο, Γιάννη, φροντιστήριο. Μαθαίνω για τη νέα επιστήμη, τη λογική. Φανταστική. Λογική, φανταστική και νέα επιστήμη, τι πράγμα είναι αυτό, για εξήγησε ρε αδερφέ. Πώς να σου το εξηγήσω, να σου φέρω ένα παράδειγμα. Και 2 και 3. Στο σπίτι σου, τι έχεις και το αγαπάς περισσότερο. Άκου να σε πω τώρα τελευταία αγόρασα ένα ενιδρίο, ξέρεις για λίγο γύρω. Μέσα ξέρω εγώ έχει μπορμπολίθρες, έχουμε κάτι θησαυρούς, κάτι. Κάτσε καλά ενιδρίο, καταπληκτικό. Ενιδρίο λοιπόν. Άρα αγαπάς τα ψάρια. Σωστό. Κοίτα να δεις τώρα πώς η λογική φαίνεται το ένα με το άλλο. Άρα αγαπάς τη θάλασσα. Σωστό. Το ψάρεμα. Σωστό. Το καλοκαίρι τα κομμενάκια, τα ξόβιζα με τα τάγκα. Μπράβο τη λογική πως την έφερα από εδώ, από εκεί, φτάσαμε στα ξόβιζα, γουστάρω ρε. Άρα είσαι άντρας. Μπράβο ρε εσύ Βασίλη, να σε χαρώσω το σκαφιλιάτρικο. Από εδώ και από εκεί, μπράβο ρε εσύ Βασίλη. Λοιπόν, Γιάννη, πρέπει να φύγω, δεν προλαβαίνω, έχω μάθημα. Να πας ρε λέμε, να μάθεις κι άλλα να άρχισες να μας τα λες ρε. Μπράβο το Βασίλη ρε, κοίτα. Τι κάνεις ρε. Ρε εσύ Δημήτρη, τι κάνεις καλά. Ποιος είναι αυτός ρε. Ο Βασίλης ρε που πέσαμε πύριπα τα φρυφυρίκια. Πού χάθηκε αυτός, τι κάνει. Επιστήμονας. Επιστήμονας το λέω εγώ δηλαδή. Πάει σε ένα φροντιστήριο και γίνεται επιστήμονας. Μαθαίνει λογική. Δηλαδή. Είναι μια καινούργια επιστήμη, κάτσε καλά, φοβερή και τρομερή. Εξήγησέ μου λίγο. Θα σε φέρω παράδειγμα γιατί έχω μάθει και εγώ λίγα πράγματα. Δεν με λες, στο σπίτι σου ενιδρίο έχεις. Όχι. Πού στις είσαι. Αμάν!